Peugeot 2008. Το best seller της Peugeot. Σήμερα όμως έχουμε την ηλεκτρική του έκδοση. Το αμιγώς ηλεκτρικό E2008. Από τα τέλη του 2019 έχουν παραχθεί πάνω από 700.000 μονάδες και ήταν πάντα μέσα στο top 3 πωλήσεων στην ευρωπαϊκή αγορά, στην κατηγορία BSUV. Στην Ελλάδα όμως, το πρώτο τετράμινο του 2025 κατέκτησε την ελληνική αγορά και έγινε το πρώτο μοντέλο σε πωλήσεις συνολικά, όχι μόνο στην κατηγορία του που είναι BSUV. Τι είναι αυτό όμως που το έχει κάνει τόσο πετυχημένο, ποια είναι τα στοιχεία που ήρθαν και ενώθηκαν και το κάνανε έτσι μοναδικό? Το ότι έχει μήκος 4,3 μέτρα, δηλαδή ούτε πολύ μεγάλο αλλά ούτε και μικρό, και έχει και 434 λίτρα χώρο αποσκευών. Για να μην ξεχάσω να σας πω και για τον σχεδιασμό του με δύο λόγια. Κομψό, στιβαρό, ευέλικτες μετακινήσεις, δυναμικός σχεδιασμός. Και όταν θα πάμε μέσα θα δείτε και εσείς τον μοντέρνο σχεδιασμό του και το Peugeot iCockpit. Και θα πούμε και τα υπόλοιπα. Το Peugeot E2008 ήταν πρωτοπόρος στον εξηλεκτρισμό των BSUV από το 2019. Ανανεώθηκε, βελτιώθηκε η αποδοτικότητά του, εφοδιάζεται με νέους ηλεκτροκινητήρες και νέα μπαταρία 54 κιλοβατορών. Και δεν τα λέω έτσι αυτά, έχω αποδείξεις, έχω στοιχεία, έχω βράβευση. Καθώς το 2024 διακρίθηκε στο EcoTest του οργανισμού ADAC ως το πιο αποδοτικό SUV της αγοράς. Θυμάστε όλοι μια χαρακτηριστική φράση που μας λέγαν στο σχολείο? Ρε και που να πιάσουν οι ζέστες. Λοιπόν, οι ζέστες έχουν πιάσει για τα καλά και το Peugeot E2008 μας έχει άλλη μια έκπληξη. Δεν μας ανησυχούν οι ζέστες. V2Load. Το ίδιο το αυτοκίνητο, το E2008, η μπαταρία του γίνεται μια αστήρευτη πηγή ενέργειας για οποιαδήποτε οικιακή συσκευή με μπρίζα. Συνέδεσα εδώ το αυτοκίνητο. Από την άλλη μεριά έχουμε την κλασική παροχή ρεύματος όπου συνδέουμε τη συσκευή μας και στην περίπτωσή μας για τις ζέστες που λέγαμε, ψυγείο, το οποίο δουλεύει με μπρίζα, νεράκια, μπάρες σοκολάτας, μπάρες πρωτεΐνης και για μπρος από τις κάμερες και για το συνεργείο πίσω για τα παιδιά. Έλα. Μπράβο, ωραία. Νερό. Ένα ριζόγαλο βρε σου ζήτησα, τι σου ζήτησα? Δεν προλάβαινα, θα αργούσα στο γύρισμα. Του είχα πει να φέρουμε όντως ριζόγαλο εντωμεταξύ. Ναι. Θα το φάω μετά. Και μπιστολάκι μπορεί να βάλεις, να ξέρεις, έτσι. Καλά, στο το είμαι στο μυαλό μου εσύ. Να πιω, τι μου το παίρνει, νερό είναι, ναι. Να μην πιω, έχουμε... Φύγαμε... Ναι. Περισσότερη κομψότητα και εντυπωσιακή σχεδίαση είναι μόνο μερικά από τα στοιχεία του ανανεωμένου Peugeot 2008. Έχει διατηρήσει κάποια στοιχεία, ωστόσο η φρεσκάδα φαίνεται. Νέα φωτιστικά σώματα, ανασχεδιασμένα, με τις τρεις νυχές LED φυσικά και για τα πίσω φώτα, ενισχύοντας έτσι η Peugeot την τεχνολογική και ελουροειδή της ταυτότητα. Ο χώρος αποσκευών ξεκινάει από 434 λίτρα, μπορεί όμως να φτάσει, αν ρίξουμε τα καθίσματα, τα 1467 λίτρα. Το ηλεκτρικό E2008 έχει παίξει κεντρικό ρόλο στην εδραίωση του μοντέλου και στην επιτυχία του σε ολόκληρη την ευρωπαϊκή αγορά, ενώ πλέον έχουμε ένα νέο ηλεκτροκινητήρα, 156 ύπους και χωρητικότητα μπαταρίας 54 κιλοβατόρες, ενώ υπάρχει και μια έκδοση με 136 ύπους και 50 κιλοβατόρες μπαταρία. Ειδικά στην έκδοση που οδηγούμε εμείς με τους 156 ύπους, την ηλεκτρική έκδοση και την μπαταρία των 54 κιλοβατορών, η αυτονομία φτάνει, μεικτή αυτονομία, 406 χιλιόμετρα. Πάνω από 400 χιλιόμετρα αυτονομία, εξασφαλίζοντας άνετες και χωρίς άγχος μετακινήσεις τόσο εντός όσο και εκτός πόλης. Η αυτονομία του σε αστικές συνθήκες φτάνει τα 568 χιλιόμετρα. Το νέο E2008 έχει ενσωματωμένο φορτιστή 11 kW, το οποίο επιτρέπει την φόρτιση σε 3 ώρες και 10 λεπτά, ενώ σε ταχυφορτιστή 100 kW μπορεί να φορτίσει από το 10 έως το 80% σε μόλις μισή ώρα. Τρεις διαφορετικές εκδόσεις, Active, Allure
και GT. Εμείς έχουμε την έκδοση GT, που τι σημαίνει αυτό? Ότι είναι πιο πλούσια, ότι έχει στάνταρ το Navigation System, το σύστημα πλοήγησης, η οποία περιλαμβάνει όλη τη σουίτα συστημάτων υποβοήθησης του οδηγού, μαζί με ημιαυτόνομη οδήγηση επίπεδου 2. Στα συστήματα συνδεσιμότητας, να πούμε ότι υπάρχει το Trip Planner, ενώ μέσω της εφαρμογής My Peugeot μπορείς να χρησιμοποιήσεις το e-Routes και να κάνεις mirroring την οθόνη του κινητού στο infotainment μέσω ασύρματου CarPlay. Και οι δύο διαφορετικές οθόνες, η μία για τον πίνακα οργάνων που είναι και τρισδιάστατη και σου δίνει μια πολύ ωραία αίσθηση όταν παρακολουθείς τις λειτουργίες, 10 inch η κάθε μία και για το infotainment, έγχρωμη οθόνη αφής για το infotainment αντίστοιχα 10 inch. Και όλη αυτή η εμπειρία που σου δίνει το Peugeot iCockpit, που έχει το σχετικά μικρό τιμόνι με ευανάγνωστο τον πίνακα οργάνων από πάνω, γυρισμένο λίγο έτσι προς τον οδηγό το infotainment, μια οδηγοκεντρική προσέγγιση η οποία χαρακτηρίζει πλέον την Peugeot τα τελευταία χρόνια σε όλα τα μοντέλα της. Πανέμορφα τα καθίσματά του. Ναι, είναι η έκδοση GT. Είναι πάρα πολύ όμορφα τα καθίσματα. Είναι της έκδοσης GT που έχουμε βέβαια, αλλά είναι τόσο ωραία. Bucket. Φοβερά τα χρώματα και οι συνδυασμοί που έχουν κάνει με τις υφές, με τις ραφές, με τα χρώματα. Ακριβώς. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι κάτι μεταξύ bucket και κανονικού καθίσματος. Έχει την άνεση του κανονικού καθίσματος και τη στήριξη ενός bucket. Η στήριξη είναι bucket. Δηλαδή τα χέρια μου κλειδώνουν μέσα στα πλαϊνά που έχω εδώ δεξιά και αριστερά. Οι ραφές οι κίτρινες και στο τιμόνι και γύρω-γύρω εδώ στο ταμπλό. Υπάρχουν κάποιες λεπτομέρειες που παραπέμπουν σε ανθρακόνημα σαν επένδυση σε κάποια σημεία στο εσωτερικό και η υπέροχη ηλιορροφή. Ηλιορροφή η οποία πάντα είναι μια σταθερή και λατρεμένη αξία στα αυτοκίνητα. Δίνει αυτό το κάτι παραπάνω που σου γεμίζει με φως το μέσα σου. Και κουμπί έκτακτης ανάγκης σε περίπτωση που χρειάζεται κάποιος βοήθεια, επικοινωνία άμεσα όπου και αν βρίσκεται. Φυσικά η Peugeot δίνει πάντα τη δυνατότητα για διαφορετικά κινητήρια σύνολα και διαφορετικές ανάγκες. Έχουμε λοιπόν εκτός από το ηλεκτρικό E2008 και θερμική έκδοση με τον βραβευμένο κινητήρα PureTech των 1,2 λίτρων με 100 ύπους και χειροκίνητο κυβότιο 6 σχέσεων και υβριδική έκδοση 1,2 Hybrid EDCS6 με 145 ύπους, συνδυάζεται με ένα αυτόματο κυβότιο 6 σχέσεων διπλού συμπλέκτη και το μεγάλο πλεονέκτημα που προσφέρει αυτό το υβριδικό σύστημα είναι πως μέσα στην πόλη το αυτοκίνητο μπορεί να κινηθεί για το 50% της απόστασης αμιγώς ηλεκτρικά, άρα οι καθημερινές μετακινήσεις μέσα στην πόλη κατά το ίμιση γίνονται καθαρά ηλεκτρικά, η οποία πετυχαίνει και 20% μείωση καυσίμου σε σχέση με το παρελθόν, ενώ η μέση κατανάλωση φτάνει μόλις τα 4,9 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα. Λοιπόν, οι τιμές της γκάμας για το Peugeot E2008 ξεκινούν από 31.600 ευρώ, που αυτό περιλαμβάνει την επιδότηση της Peugeot e-Move. Και αν συμπεριλάβουμε και την κρατική επιδότηση του κοινού με ηλεκτρικά 3, τότε η τιμή διαμορφώνεται στις 23.955 ευρώ. Ενώ για τις θερμικές εκδόσεις με τον κινητήρα PureTech των 1,2 λίτρων, οι τιμές ξεκινούν από 22.700 ευρώ.